Χαίρετε κύριε Σχίδη, είμαστε στο γραφείο του νέου περιφερειακού διοικητή των προσωπικών υπηρεσιών του Νομού Λαστείου, του πύραυλου του κυρίου Νίκου Μητσογιάννη, για να καταρχήν να τον γνωρίσουμε, να μάθουμε κάποια πράγματα για τον ίδιο, όπως επίσης να συνειδητοποιήσουμε το πόσο πολύ σημαντικό είναι η δική μας βοήθεια, η δική μας συμμετοχή σε ό,τι η προσωπική υπηρεσία αντιμετωπίζει, γιατί δεν ξεχνάμε ότι είναι ένα σώμα το οποίο είναι δίπλα στον πολίτη, είναι για τον πολίτη και είναι από τα σώματα αυτά που θέλουμε πραγματικά να μην κάνουν τίποτα. Θέλουμε να ξεκουράζονται, να είναι στα γραφεία τους, να είναι στα οχήματά τους, χωρίς να χρειαστεί κάπου να επεμβαίνουν. Γιατί αν χρειαστεί να επέμβει η προσωπική υπηρεσία, τότε τα πράγματα δεν πάνε και τόσο καλά. Κύριε Επίρροχε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που ήρθα στο όμορφο Λασίθια. Πρόλαβα και το γύρισα αυτές τις μέρες που ήμουν εδώ. Μου άρεσε πολύ. Ο κόσμος είναι πολύ φιλόξενος. Οι συνάδελφοι είναι πολύ έμπειροι με τα συμβάντα, είναι επαγγελματίες και θα τα πάμε καλά στην αντιπυρική περίοδο και γενικά σε όλο το πνευματικό διάστημα που θα είμαι εδώ σε ό,τι συμβάνει έχουμε. Κύριε Μητσογιάννη, ποιος είναι ο πύραυλος Νίκος Μητσογιάννης? Πείτε μας κάποια πράγματα για εσάς. Κοιτάξτε, εγώ την καριέρα μου την ξεκίνησα σαν πυροσβέστης. Μπήκα το 91 στο πυροσβεστικό σώμα. Το 93 μπήκα στη σχολή επαξιωματικών των αρχιπυροσβεστών τη δικιά μας. Έκατσα 3,5 χρόνια στην Αθήνα. Προέρχομαι από τους μάχημους, όχι από τους οδηγούς του σώματος. Ήμουν στον πρώτο σταθμό Αθηνών, έναν από τους πιο μάχημους σταθμούς, με πολλές εμπειρίες σε πυρκαγιές, σε τροχές, σε διασώσεις. Κατόπιν μετατέθηκα στη Λάρισα, που είναι και τόπος καταγωγής μου. Έκανα περίπου ένα χρόνο στη Λάρισα σαν υπαξιωματικός. Υπηρέτησα και σαν πολεμικό αεροδρόμιο, έκανα 6 μήνες στις 110. Και εμπειρίες, έχει άλλες εμπειρίες εκεί. Μετά πέρασα στη σχολή αξιωματικών το 97 με τις πανελλαδικές εξετάσεις. Έγινα αρχηγοπυραγός. Μετατέθηκα στη Λάρισα στον πρώτο σταθμό όπου έκανα και 2 χρόνια μάχημος στη Βάρδια. Έπειτα πήγα οικοδιοικητής στην ΟΔΕ ΕΜΑΚ, που ξεκίνησε η ΟΔΕ ΕΜΑΚ, όταν είχα ξεκινήσει τότε σαν οικοδιοικητής. Πέρασα τα σχολεία όλα που είχα μέχρι τότε αναρρίχησης, διασώσεων, σε χιόνια στο ΚΕΟΑΧ πάνω στον Όλυμπο, την πυρηνή διαβίωση. Έγινα και διοικητής το 8 για 3 χρόνια στην ΕΜΑΚ Θεσσαλίας, στην ΟΔΕ, με αρκετά συμβάντα, με το σημαντικότερο αυτό το τροχείο των μαθητών στα Τέμπη. Ήταν μια πολύ άσχημη εμπειρία. Έπειτα μετατέθηκα στην περιφέρεια σαν υπασπιστής του Ταξιάρχου το 12 και από εκεί από το 12 μέχρι, από το 11, από το 12 μέχρι το 19, το 20 που πήγα στη Μαγνησία σαν πύραυλος, ήμουν διοικητής του πρώτου σταθμού Λάρισας, ένας μεγαλύτερος σταθμούς σε συμβάντα. Γιατί ξέρετε, εκεί έχουμε την ιδιαιτερότητα να έχουμε τις Ιτοκαλαμιές, μια πληγή που καταφέραμε στο τελευταίο χρόνο που ήμουν διοικητής να την περιορίσουμε. Πάντα σε συνεννόηση και με τις τοπικές αρχές και με το αρχηγείο, μαζέψαμε τα συμβάντα και πέρυσι, να φανταστείτε, ήταν μηδαμινά. Πέρυσι που έγινα πύραυλος το 20 μετατέθηκα στον νομό Μαγνησίας, ο οποίος έχει και τις σποράδες, ένα μέρος από τα πιο κόκκινα της Ελλάδας. Να φανταστείτε ότι έβγαζα 12 πυροβολικά, 21 πυροβολικά σε πρώτο στάδιο και φτάναμε στα 30. Κάναμε προσλήψεις πέρυσι 80 εποχικούς, ανοίξαμε 8 εποχικά κλιμάκια και στις σποράδες και μέσα στην περιοχή του Βόλου, της Πύψινου Βόλου. Είχαμε στη Μαγνησία και την Παθέα με το κλιμάκιο του Δημόνα. Ένα σημαντικό κομμάτι και δύσκολο κομμάτι αυτές τις μέρες θα δείτε λόγω των χιονοπτώσεων που βγάζει προβλήματα και με τροχαία ατυχήματα. Ένας μεγάλος νομός στη Μαγνησία, μια καλή εμπειρία. Τη γνώρισα, ευτυχώς είχα τον χρόνο να τη δω όλη και τις σποράδες. Και εκεί είχαμε συναδέλφους με επαγγελματίες με πολλή εμπειρία. Και φέτος ήρθα στο Λασίθια. Έχω τώρα 15 μέρες. Κατόρθωσα, γύρισα τον νομό σε μια πρώτη ματιά. Συναντήθηκα με τους δημάρχους, τον αντιπεριφερειάρχη, σε όλες τις υπηρεσίες με τα παιδιά. Είδα τον εξοπλισμό που έχουν. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση ο εξοπλισμός ο μηχανοκίνητος. Βέβαια, το προσωπικό θέλει ενίσχυση. Εκεί θα εστιάσουμε και με την πολιτεία και με τις προτάσεις που θα κάνουμε, να μήπως μπορέσουμε και πάρουμε κάποιους εποχικούς να μεγαλώσουμε τη διασπορά μας σε περιπολικά στον νομό, γιατί οι αποστάσεις είναι μεγάλες.
Ειδικά το καλοκαίρι με τον τουρισμό, από ό,τι έχουν πει και οι διοικητές των υπηρεσιών, οι δρόμοι είναι, έχουν πυκνή κυκλοφορία. Οπότε πιστεύω ότι μια μεγαλύτερη διασπορά των δυνάμεων θα είναι καλύτερη για μας, γιατί και η άμεση επέμβαση, καθώς και μεγαλύτερη ενίσχυση. Φαίνεται μέχρι τώρα ότι το προφίλ των υπηρεσιών και των περιοχών που βρεθήκατε, κύριε Μισογιάννη, ήταν τέτοιο όπου πραγματικά χρειαζόταν άνθρωποι στην υπηρεσία σας που να έχουν περάσει από την πιάτσα, όπως λέμε, δηλαδή να έχουν σβήσει, να έχουν συμμετάσχει ήδη σε περιστατικά. Πέρα από όλα τα υπόλοιπα, είπατε ότι σαφώς και ήταν ένας μάχημος προσβέστης. Υπάρχει ιδιαιτερότητα στον ομόλα Σφίου. Δεν έχουμε πάρα πολύ πράσινο, πάρα πολλά δάση, πάρα πολλές εκτάσεις οι οποίες συχνά πιάνουν φωτιά. Έχουν πάρα πολλά περιστατικά με χνοτρόφους οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους βάζουν φωτιά σε διάφορες περιοχές. Αυτό που έχει άμεστη σημασία στην δική μας περιοχή είναι η αίσθηση ασφάλειας κυρίως των επισκεπτών μας, επειδή βρισκόμαστε σε μια περιοχή, ο Άγιος Νικόλαος προς Ευτοπλίστων, όπου έχει πάρα πολλά πεντάστερα ξενοδοχεία. Οπότε χρειάζεται το αίσθημα της ασφάλειας στους επισκέπτες μας να είναι υψηλό. Εκτιμάτε ότι μέχρι τώρα πορεία του σώματος των ομόλων Σφίου με βάση τα όσα σας έχουν καταθέσει οι συνάδελφοί σας που έχουν προϋπηρετήσει εδώ, είναι σε τέτοιο βαθμό που χρειάζεται μόνο κάποια ενίσχυση σε άτομα ή και σε εξοπλισμό? Κοιτάξτε, εννοείται αν πάρουμε άτομα, θα χρειαστεί και για να μεγαλώσουμε τη διασπορά μας, θα χρειαστεί να έχουμε και αυτοκίνητα επιπλέον για να μεγαλώσουμε τη διασπορά. Δηλαδή, οι απόστασεις που είναι, παράδειγμα, από εδώ, από την Ιεράπετρα μέχρι τη Σιτία, χρειάζεται κάτι ενδιάμεσο. Σου λέω ένα παράδειγμα. Όπως και στο Σχοινιά εδώ πάνω, που έχουμε θέματα με φωτιές, οι οποίες βέβαια δεν είναι δασικές, είναι κτηνοτροφικές, θα το πούμε σε εισαγωγικά, σε χαμηλή βλάστηση, αλλά εξαπλώνονται γρήγορα. Χρειάζεται να είναι ένα αυτοκίνητο εκεί, το οποίο τώρα δεν μπορούμε με τις δυνατότητες που έχουμε να το βγάλουμε, για να είναι άμεσα, να το προλαβαίνουμε. Γιατί εδώ μου είπαν ότι έχει ανέμους πολύ το καλοκαίρι. Οπότε αυτή η βλάστηση βοηθάει στην εξάπλωση της φωτιάς. Και τάχιστα. Γι' αυτό θα προτείνω όσο μπορώ και όσο ακουστώ, αν μπορέσουμε να κάνουμε αυτά τα βήματα, πιστεύω θα είμαστε και δύο βήματα να κάνουμε από τα τέσσερα που θα ζητήσουμε. Ο νομός θα είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Και να σας πω κάτι, όταν ο επισκέπτης βλέπει την παρουσία της πυροσβεστικής και την άμεση ανταπόκριση, πιστεύω είναι και πιο ασφαλής. Ασφαλώς. Νιώθω το αίσθημα αυτό της ασφάλειας που έχει ανάγκη να νιώσει και ο επισκέπτης, αλλά και ο μόνιμος κάτοικος. Γιατί ξέρετε, τα σώματα ασφαλείας, τόσο εσείς όσο και το λιμενικό σώμα και η αστυνομία, είναι κοντά στον πολίτη. Είναι κομμάτι δικό μας. Είναι κομμάτι της κοινωνίας. Σας ξέρουν, μας ξέρετε. Οπότε, όταν σας βλέπουμε να είστε σε κάποιο συμβάν, θέλουμε και εμείς να βοηθήσουμε. Θέλουμε και εμείς να συνεισφέρουμε. Θέλουμε και εμείς να ενισχύσουμε τις δικές δυνάμεις. Γιατί είστε εδώ για το καλό μας. Είστε εδώ για την δική μας ασφάλεια. Θα ήθελα να μου πείτε, κύριε Διοικητά, με βάση τη μέχρι τώρα γνωριμία που έχετε με το ανθρώπινο δυναμικό του νομού Αστείου, εκτιμάτε ότι είναι σε καλή κατάσταση η εκπαίδευσή τους και η εμπειρία τους? Κοιτάξτε, για τις φωτιές και όλα αυτά που μου περιγράψατε τα συμβάντα, νομίζω είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Αλλά ξέρετε, η εκπαίδευση είναι συνεχή. Και εγώ από την εμπειρία που έχω, είπαμε εδώ, θα το δείτε εσείς και μακάρι να φύγουμε από τον κορονοϊό, να μπορούμε να μαζευτούμε σε ομάδες μεγαλύτερες, να κάνουμε εκπαιδεύσεις και πάνω σε τροχαία ατυχήματα. Εγώ με την εμπειρία μου να τους δείξω τεχνικές τα παιδιά, γιατί εντάξει, να δω και κάτι διαφορετικό. Σωστά. Και κάνουν άλλο τρόπο αντιμετώπιση του συμβάντων. Πιστεύω ότι είναι έμπειροι όλοι. Γιατί κοιτάξτε, κάθε στο πεδίο που επιχειρεί έχει και άλλο τρόπο εργασία. Άλλο είχαμε εμείς πάνω στη Στερεά, που λέμε στη Στερεά Ελλάδα. Και άλλο εδώ που είστε και αποκομμένοι, γιατί οι ενισχύσεις δεν έρχονται εύκολα από τη Στερεά. Όλος ο κόσμος και ακόμα χιλιάδες να έχει όταν, από ό,τι μου είπανε, και από ό,τι διαπίστωσα μια στριπτή προχθές που είχαμε μια φωτιά, έρχονται όλοι. Ναι, όντως. Το ίδιο συνέβη όμως και στις σποράδες. Δεν έχει εκεί άδεια και ρεπό. Αν γίνει κάτι στον τόπο, μαζεύονται πάρα πολύ. Και με έκανε εντύπωση ότι και οι εθελοντικές ομάδες. Εδώ είχαμε μια γνωριμία χθες με την ομάδα διάσωσης που έχετε εδώ. Οι άνθρωποι μόνο ό,τι χρειάζεσαι. Και έρχονται σε πρώτο χρόνο. Δε. Φτάνουν μαζί με τους πυροσβέστες. Αυτό είναι αξιέπαινο για την τοπική κοινωνία.
Όντως, οι εθελοντικές ομάδες έχουν μια πραγματικά πάρα πολύ ενισχυμένη παρουσία σε όλες τις βαθμίδες καθημερινότητάς μας και ειδικά η ομάδα Διάωσης Κρήτης, η Δήμη ακόμα, οι εθελοντικές ομάδες που έχουν δημιουργηθεί ακόμα και από συλλόγους σε διάφορα χωριά είναι εδώ για θέματα ασφάλειας και συνεργάζονται με την προσβαστική. Φαντάζομαι ότι θα είναι ο έξτρα δικό σας βοηθός στην όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι έξτρα χέρια, να το πούμε έτσι απλά. Είναι έξτρα χέρια τα οποία τα χρειαζόμαστε σε ένα συμβάν. Χρειαζόμαστε όμως και την τοπική κοινωνία. Ναι. Χρειαζόμαστε γιατί αυτοί ξέρουν τους δρόμους, ξέρουν και από πυρκαγιές, γιατί είναι πιο παλιοί, ξέρουν αν η φωτιά ξεκινήσει από ένα μέρος που θα πάει. Χέρια χρειαζόμαστε από εκεί και ενημέρωση. Όπως θέλουμε και τη βοήθεια των μέσων μαζικής ενημέρωσης, στην πληροφόρηση των πολιτών, ειδικά από πέρυσι, το γνωρίζετε, τα πρόστιμα που επιβάλλονται από 1η Μαΐου μέχρι τέλος Οκτωβρίου. Μην ερχόμαστε κι εμείς σε δύσκολη θέση. Γιατί αν πας και κάποιος έχει βάλει μια φωτιά από αμέλεια, θα αναγκαστεί να δώσει πρόστιμο. Και επειδή εδώ ο αέρας είναι καθημερινός, δεν θα του πάει με 150 ευρώ που είναι το πρώτο, θα πάει επί 3 ή επί 4. Σωστά, καλό θα είναι να το αποφύγουμε όλα. Και όλοι ξέρουμε την οικονομική κατάσταση που έχει και εκτινοτρόφος και γεωργός αυτή την εποχή και με COVID και δεν έχουν και δουλειές. Και γενικά όλος ο κόσμος δεν θέλουν να έρθουν σε τέτοια δύσκολη θέση. Να ρίξουμε πρόστιμα και μετά δεν μπορούμε να τα σβήσουμε αυτά. Γιατί ενημερώνει το σύστημα και ερχόμαστε σε πολύ δύσκολη θέση. Άρα θέλουμε να είναι προσεκτικοί, ειδικά τις ημέρες που έχει αέρα, να μην σβούν φωτιά. Και γενικά καθόλου χρήση κλώδας 1η Μαΐου μετά τους Οκτωβρίου. Σωστά. Μέχρι τώρα συναντήσεις που είχατε, κύριε Διοικητά, με τους δημάρχους στις περιοχές μας, φαντάζομαι ότι τα αιτήματά τους και τα προβλήματά τους είναι ενιαία, διότι η γεωγραφική μας η εικόνα είναι σχεδόν ίδια σε όλο τον νομό. Οπότε πάνω κάτω τα ίδια αντιμετωπίζουν όλοι σε όλο τον νομό. Κοιτάξτε, εγώ στην περιμετρική που έκανα του νομού και συνάντησα και τους δημάρχους, τους είπα μερικά προβλήματα. Είναι αρρωγή. Ό,τι ζητήσουν θα μας το δώσουν ή από οίκημα για να επανδρώσουμε και ένα περιπολικό. Είμαστε η τοπική κοινωνία, είναι σύμμαχός μας. Και αρρωγός σε ό,τι ζητήσουμε. Απλώς πρέπει να εισακουστούμε και με τις προτάσεις που θα κάνουμε, να εισακουστούμε και από κάτω κεντρικά. Ώστε να αντιμετωπιστούν όλα αυτά πιο ουσιαστικά και πιο βασικά και πιο μόνιμα. Οπότε, εγκαταλείδει, κύριε Μητσιογιάννη, ο νομός του Αστείου χρειάζεται ενίσχυση σε χέρια, χρειάζεται ενίσχυση σε άτομα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο αντιληφθήκατε με την πρόσφατη γνωριμία με το Σώμα στο Νομό του Αστείου. Είδα ότι οι αποστάσεις από υπηρεσία σε υπηρεσία είναι μεγάλες. Με το οδικό δίκτυο που υπάρχει, έτσι. Και το ορεινό δίκτυο. Εγώ θα κάνω κάποιες προτάσεις, δεν θέλω τον. Γιατί μπορεί να μην υλοποιηθούν. Αν υλοποιηθούν, θα είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Γιατί σας είπα, δεν εξαρτάται το από εδώ, εξαρτάται από κεντρικά. Να σε ακουστούμε κάτω και να μας έχουν σε πρώτη προτεραιότητα για κάποιες προσλήψεις όταν θα γίνουν, να δώσουν και σε εμάς ένα κομμάτι. Μπράβο. Αυτό πιστεύω. Σημαντικό. Και αυτό είδα. Κατά να είμαστε κατά και από αυτοκίνητα έχουμε καινούργια. Αν δείτε τι έχει πάνω η στεριά, αλλά είπαμε εκεί, έχει ενισχύσεις σε μικρό χρονικό διάστημα εδώ. Καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε μόνοι μας εδώ τα συμβάντα. Πολύ ωραία. Είναι σημαντικό και αυτό γιατί, αν μη τι άλλο, τα υλικά πάντα βοηθάνε το ανθρώπινο δυναμικό στο να τα ανταπεξέλθει πιο γρήγορα και πιο εύκολα σε ένα κάποιο περιστατικό. Κύριε Μητσιογιάννη, καλώς ορίσατε. Ευχόμαστε καλή θητεία στο νομό Αστείου, να είστε αχρίαστοι όπως είπα και στην εισαγωγή μου και πραγματικά τα τοπικά μέσα ενημέρωση είμαστε εδώ για να καταγράφουμε όλα όσα συμβαίνουν και να ενημερώνουμε τον κόσμο για ό,τι γίνεται εκεί έξω, ώστε να έχει τη γνώση για να αποφύγει καταστάσεις και να βοηθήσει σε κάποιες άλλες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και όλη την τοπική κοινωνία που μου δέχτηκε με φιλόξενα και με ευχές. Πιστεύω να έχουμε τύχη, να έχουμε μια καλή χρονιά και όλα καλά θα πάνε. Η πυροσβεστική 24 ώρες 24 είναι εδώ. Εγώ θα είμαι εδώ όλο το διάστημα 24 ώρες 24 και ό,τι χρειαστούμε να το λύσουμε βαρέα. Πολύ ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.